Γεια σας. Σήμερα θα σας πω πώς κάνουμε τις κρέπες. Οι κρέπες είναι πολύ εύκολες. Τρώνε τα παιδιά σας, βάλτε μέσα στο ψυγείο, τις αφήνετε έτοιμες. Θα βάλουμε ένα αυγό, ένα ποτήρι γάλα, αλεύρι, τα χτυπάμε όλα με το σύρμα. Πολύ το σμάρεμα είναι πολύ πηχτό, να είναι πολύ μαλακό. Όταν δεν έχουμε εμείς κάθε αυτή φτιάσνη, θα βάζετε να κάνει με κολλάει. Θα πάω στην κουζίνα σας, θα τα αφήνετε να κάψει, θα ρίξετε πολύ λίγο λάδι, βούτυρο, ό,τι θέλετε, λίγο βούτυρο και θα αφήσετε μόλις τα πάρετε, να πάρετε με μια κοτάλα, με ένα πυρούνι, εγώ τη ρίχνω με ένα πυρούνι. Τη γυρίζετε, ψάχνετε και αυτό, το κάνετε, να μην θέλει πολύ λάδι και βούτυρο, να βάλετε λίγο. Και θα σκιάσετε, βάλετε όλες μαζί, κάνετε πόσες θέλετε. Άμα θέλετε να βάλετε 2 δόσεις, θα βάλετε 2 αυγά, θα βάλετε περισσότερο γάλα, θα αφήσετε να είναι λίγο πολύ νηρωτό το σμάρι, δεν θα είναι παιχτό. Θα το παίρνετε με μια κοτάλα, το βάλετε απάνω, το αφήνετε, το γυρίζετε εύκολα, τις βάλετε όλες μαζί, τις βάλετε με την κατάπτυση και βγάζετε ξαρό και κάνετε το πρωί και τρώνε τα παιδιά σας, πάνε σχολείο, εσείς ξεπαγώνετε, τις κάνετε, τώρα θέλετε. Εγώ αυτήν έχω φτιάξει με μπανάνα. Βάλετε, τις κάνετε με μίγδαλα, με καρύδι, μέλι, τις κάνετε με μέλι, εγώ το κάνω αυτή με μέλι. Λίγο καρύδι ψηλό παντού. Βάλτε και σοκολάτα αν θέλετε. Γυρίζετε. Και από εδώ. Και είναι έτοιμη να κόψετε. Τώρα την άλλη θα την κάνω με μερέντα. Μερέντα, ρίχνω με λίγο καρύδι. Λίγο καρύδι πάνω. Βάλουμε και λίγο παγωτό αν θέλουμε. Αλλά μην βιάζεστε. Βάλουμε και παγωτό. Κάναμε έτοιμη. Τώρα θέλουμε να φτιάξω έτοιμη. Βάλουμε παγωτό στην άκρη. Και στην άλλη πάει παγωτό. Αυτή την βάζει παγωτό γιατί είναι μητηρή. Την έτοιμη να σερβίρουμε. Εντάξει, ρίχναμε και από πάνω λίγο καρύδι. Σερβίρουμε.
για η κανέλα. Μην ανοίξω τα πέρα. Αυτές είναι έτοιμες για τα παιδιά μας, για εμάς, για όλους. Γίνεται πολύ εύκολα, δεν θέλει τίποτα. Λίγο γάλα, τα φιλικά σας τα έχω πει. Τώρα θα σας πω για... Αυτά είναι οι κρέπες. Μπορείτε να τις κάνετε πολύ εύκολα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Λοιπόν, να σας πω για αυτά τα υλικά. Αυτά τα υλικά δεν είναι μηχαρίδι. Αυτά είναι νεραντζάκι, το έχω πιάσει μόνη μου. Νεραντζάκι φρέσκο. Το έχω πιάσει μόνη μου. Αυτό το έχω βάλει στην κουβερτούρα. Στην κουβερτούρα μόνη μου. Έλειωσα. Και αυτά τα έχω κόψει, τα έκανα σοκολατάκια μικρά. Αυτά είναι, τα έχω κόψει στη μέση, τα μεγάλα τα έχω πιάσει έτσι. Είναι πάρα πολύ καλά. Τα έχω γίνει φτιαστά χειροποίητα. Δεν είναι αγοραστά. Τα έχω φτιάξει και τα έχω φτιάξει με σοκολάτα απ' έξω. Άμα σας αρέσει, κάντε τα και θα με θυμηθείτε, είναι πολύ καλά. Τα τρώτε το απόγευμα με τον καφέ σας, τα σερβέρετε, τα πάτε επίσκεψη, ό,τι θέλετε τα κάνετε. Αυτά είναι όλα που έφτιασα για σήμερα. Λοιπόν. Αυτά κάνετε σήμερα. Θα πάτε τις κρέπες σας, θα πάτε τα υλικά σας μετά, πίνετε και τον καφέ σας και καλά Χριστούγεννα, να περάσετε καλά. Αυτά για σήμερα. Δεν ξέρω, μπορεί να σας ξαναφτιάξω. Αυτά είναι τώρα που έφτιασα. Μετά από τις κρέπες